πάει. Πέρυσι είχαμε πάει. Πήγαμε Ιω πέρυσι. Πήγαμε Ιω. Welcome to yours, baby. Φέτος πάμε Ζάκυνθο. Ελπίζω να περάσουμε το ίδιο ωραία. Πάμε να δούμε τι θα δούμε εκεί. Πού πάμε? Ζάκυνθος, baby. Πάμε να φάμε. Πεινάσαμε. Πάμε βόλτα, φίλε. Έλα, πάμε. Θα ανέβουμε, έτσι. Ανεβαίνω, πάω από εδώ. Κάντε λίγο. Μια διαδίαιτα. Δίαιτα και σήμερα, ναι. Δεύτερη μέρα. Πάμε, πού πάμε? Πρώτα Λιμιώνα. Φύγαμε και από το Πόρτο Λιμιώνα και τώρα πάμε να απολαύσουμε το γερασίλωμα. Τρίτη μέρα και πάμε προς την κάτω μεριά Ζάκυνθου, στο Μπανάνα, στο Γέραγα. Πάμε να δούμε και ένα φίλο μου, ένα βαγοσώστη.
Dich. Πού είσαι? Έλα να ποδοσφαιριστή. Ποδοσφαιριστική εδώ κάλυψη Ζακύνθου. Εντάξει, δεν είμαστε και σαν τον Αλέξανδρο Ανασιάκο. Στην πίεση. Έχεις σώσει κανέναν? Ναι, Πόσους? 2 χελώνες. Ωραίος. Λυγήκανε. Δώσε! Πάει πνίγε. Λοιπόν, ήρθαμε μπανάνα. Έτοιμοι να πούμε στην υδρότη. Μπανάνα! Ήρθαμε και στο κερί. Προσπαθούμε τώρα να συνειδηθούμε λίγο, να δούμε τι θα κάνουμε με καραβάκια, να δούμε τι θα πάμε απέναντι κλπ. Πάμε να δούμε τις θαλάσσιες χελώνες, θα δούμε το μαραθωνίσι και τις σπηλιές του κεριού. Πάμε να δούμε όλα αυτά που είπε ο κύριος εκεί. Άρχαμε εδώ, κάνουμε τις Italiano! I love Sunday! Πάμε να ανέβουμε και στις Μιτζίχρες. Έχει μια απίστευτη θέα λένε πάνω. Γεια σας! Γεια σας! Περιμένουμε τη βάρκα. Τι πάμε να κάνουμε ρε? Νοικιάσαμε βάρκα. Λοιπόν, ετοιμαστήκαμε, ντυθήκαμε. Πάμε ξύγκια.
ετοιμαζόμαστε σχεδόν.